Εδώ σε αυτό το σημείο, εμείς την τσάντα θέλουμε να τη σκληρύνουμε. Αλλά επειδή δεν θέλουμε να την κάνουμε πάρα πολύ σκληρή, ο μόνος τρόπος να το κάνουμε είναι αυτό εδώ το υλικό. Γι' αυτό το έχω και εδώ πάνω για να το δείτε. Αυτό εδώ το υλικό. Το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό, εύπλαστο και είναι ιδανικό όταν θέλουμε να στακάρουμε κάτι, αλλά όχι τόσο σκληρό όσο είναι το πλέγμα. Καταρχάς, αυτό ράβεται πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, προτίμησα λοιπόν να βάλουμε αυτό εδώ το ειδικό υλικό. Είναι χοντρή τσόχα λέγεται και είναι ειδική για επενδύσεις τσάντας όταν θέλουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό που θα κάνουμε εμείς σήμερα, έτσι. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε δηλαδή πλέγμα. Εκτός αυτού είναι το μόνο που δεν φεγγίζει από μέσα. Δηλαδή και να φεγγίσει από μέσα δεν είναι σαν το δείκτη που φοβόμαστε μη φανεί. Είναι συμπαγές υλικό. Οπότε και να φανεί λίγο ακόμη και όταν κάνουμε φιλέ πλέξεις, αυτό είναι ιδανικό και για τις φιλέ πλέξεις, διότι μπορούμε να επιλέξουμε τα χρώματα που μας κάνουν για την τσάντα μας, να κάνουμε την επένδυση μπρος-πίσω με αυτό. Στα πλάγια με τα σκέτη φόδρα δεν χρειάζεται, γιατί θα στέκεται μόνη της και είμαστε κομπλέ. Δεν χρειάζεται να βάλουμε πλέγμα. Λοιπόν, τι έκανα εγώ τώρα. Μετρήσαμε εδώ στα 25,5, μετρήσαμε εδώ στα 25,5 και μετρήσαμε και εδώ. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε. Εγώ έχω βάλει τη μεζουρίτσα μου και το έχω ισιώσει εδώ, βλέπετε. Εκεί. Και πάμε τώρα να την κόψουμε. Το κομμάτι που χρειαζόμαστε. Ωραία. Το κόψαμε. Πάμε τώρα να μετρήσουμε από τον πάτο μέχρι εδώ πόσους πόντους θέλουμε. Λίγο πιο κάτω βέβαια, γιατί εδώ επειδή θα μπει το γκρι, πρέπει να αφήσουμε την τελευταία σιρούλα για να πατήσουμε, έτσι. Λοιπόν, έχουμε 28 εκατοστά. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ και το βάζουμε στα 28 εκατοστά. 28 και 28. Το κόβουμε. Και μάλιστα μπορούμε να δούμε μήπως εάν κλέψουμε λίγο, πολύ λίγο, να το βλέπετε, πολύ λίγο μπορούμε να το κάνουμε στη μέση. Είναι αμαρτία από το Θεό να πάρετε κι άλλο κομμάτι. Να το. Οπότε μπορούμε να το διπλώσουμε στη μέση, θα μας βγει ακριβώς. Για τόσο δου λίγο δεν πειράζει. Λοιπόν, εκεί και το κόβουμε. Είναι ελάχιστη διαφορά, οπότε δεν αξίζει τον κόπο να βάλουμε άλλο κομμάτι. Ωραία. Ωραία. Πάμε τώρα εδώ. Το βάζουμε, ένα λεπτό. Ναι. Το βάζουμε έτσι και αρχίσουμε να βάζουμε καρφιτσούλες από τον πάτο, από εδώ δηλαδή, βλέπετε από εκεί που αρχίζει ο πάτος, μέχρι επάνω. Εκεί. Και εδώ πάνω για να είμαστε σίγουροι ότι είναι σωστά. Βλέπετε μια χαρά ήρθε. Ήταν αμαρτία να πάει χαμένο το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Εκεί θέλουμε. Εκεί. Εδώ. Βλέπετε τι ωραία μπαίνουν οι καρφίτσες. Είναι μαλακό υλικό. Και εδώ. Στον ποντοδείκτη μας. Ωραία. Να βάλουμε και εδώ να μην μας φύγει από πάνω και χάσουμε την πρώτη σειρά. Και αν θέλουμε να τα απομονώσουμε, βάζουμε και εδώ, αν και δεν χρειάζεται, γιατί είναι πολύ σκληρό αυτό, οπότε ράβεται μια χαρά. Πάμε την άλλη πλευρά. Γυρνάμε τον πάτο. Εδώ κάτι έχει πιάσει. Ένα λεπτό να μην χαλάσουμε το. Ωραία. Λοιπόν, γυρίζουμε τον πάτο μας έτσι. Εκεί. Και πάμε να βάλουμε το άλλο κομμάτι μας.
από τον πάτο πάλι. Θα προσέξετε να μου βάλετε μέσα. Βλέπετε, από τη μέσα πλευρά θα πάνε αυτά. Δηλαδή αυτό θα πάει από πάνω. Εκεί. Και θα μου το ράψετε. Εκεί. Λίγο πιο εδώ θέλει. Εκεί. Ωραία. Εκεί. Εκεί. Εκεί θα μου το ράψετε ακριβώς κάτω από το πλεγματάκι μας, έτσι. Εκεί το πλέγμα θα μου το ράψετε λίγο πιο κάτω για να πιάσετε και το πλέγμα. Εκεί και πάμε πάνω. Πάλι κάτω από την πρώτη σειρά. Ωραία. Και κάτω από την πρώτη σειρά. Εδώ. Λοιπόν, αφού μου το ράψετε αυτό, γύρω-γύρω, προσεκτικά, με μπορντό κλωστούλα, γιατί, διπλή, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό θα μείνει τελείως μέσα, δεν θα φαίνεται καθόλου. Οπότε καλύτερα να τη ράψουμε με διπλή μπορντό κλωστή, όλο αυτό. Πολύ προσεκτικά. Σε αυτό το σημείο θα μου προσέξετε, είπαμε, να βάλετε μέσα τα ακρικάκια μας, έτσι, εδώ. Δηλαδή θα το ράψετε ακριβώς κάτω από τα ακρικάκια. Αφού λοιπόν μου ράψετε και τα δύο, βλέπετε, και τα δύο κομμάτια, θα ανοίξω το βίντεο για να συνεχίσουμε, να σας πω πώς θα βάλουμε το γκρι, πώς θα πιέσουμε αυτά μέσα, για να φτιάξουμε μετά το χερούλι της. Έτσι, θα γίνει ένα σακίδιο καταπληκτικό και πολύ πρωτότυπο. Λοιπόν, κάντε μου αυτά και ανοίγω για να σας πω τα υπόλοιπα. Λοιπόν, ράψαμε την τζόχα μας, βλέπετε τι ωραία που στέκεται. Πάμε να τη δούμε και από την άλλη. Να τι, προσεκτικά, ράβετε πάρα πολύ εύκολα, γιατί εγώ την έραψα, δεν είχε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε πώς στέκεται η τσάντα μας. Να, αυτό θα είναι έτσι. Βλέπετε πώς είναι. Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά. Τώρα τη γυρίσουμε από την καλή, έτσι. Αλλά κοιτάξτε τι ωραία που στέκεται. Εδώ. Θα γίνει ένα σακίδιο καταπληκτικό, έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία που είναι στημένη. Λοιπόν, πάμε τώρα να τη γυρίσουμε από την καλή, να τη δούμε και από την καλή πλευρά. Γιατί αυτή της είναι η ανάποδη, έτσι. Απλώς ήθελα να σας δείξω τι ωραία που λειτουργεί η τσόχα. Λοιπόν, πάμε να τη γυρίσουμε από την καλή. Που τη στήσαμε τώρα την τζαντούλα μας, πριν συνεχίσουμε, πρέπει να πάμε να βάλουμε τη φόδρα της. Γιατί μετά, επειδή θα τη σφίξουμε, δεν θα χωράει η φόδρα. Λοιπόν, εδώ έχω φτιάξει εγώ τη φόδρα, σας έχω πει πώς τη φτιάχνουμε τη φοδρούλα. Οπότε πάμε τώρα να τη βάλουμε μέσα. Από κάτω θα βρείτε το link για τη φόδρα, έτσι. Πάμε να δούμε πώς θα τη βάλουμε. Τη βάζουμε μέσα. Τη στρώνουμε ωραία. Να πάει άκρη με άκρη εδώ και εδώ το ίδιο. Εκεί. Θα τη δούμε αν πάτησε καλά. Εκεί. Έχει έρθει καλά. Και πάμε τώρα. Στις γωνίες πρώτα να βάλουμε καρφιτσούλες. Πάνω, γιατί και εδώ είμαστε πάνω. Δηλαδή θα πέσει ακριβώς επάνω στην τζόχα, έτσι. Γιατί την τελευταία σειρά είπαμε τι θέλουμε, γιατί θα συνεχίσουμε με γκρι. Βάζουμε μία εδώ πρώτα και μία εδώ για να ξέρουμε τα κέντρα. Ωραία. Εκεί. Και μετά... αυτό δεν το διπλώσαμε, καλέ. Πού πάω? Εκεί. Πάμε τώρα γύρω-γύρω να βάλουμε τη φοδρούλα μας επάνω στην τζόχα, έτσι, εκεί. Ακριβώς εδώ. Κοιτάξτε τι ωραία. Την έχω μετρήσει όπως έχουμε πει, έτσι. Γι' αυτό έχει έρθει ακριβώς. Θα βρείτε από κάτω, σας είπα, το link για τη φοδρούλα. Και τι ωραία που ράφτηκε αυτό το υλικό. Πραγματικά δεν με κούρασε καθόλου. Πάμε και από την άλλη μεριά.
Πάμε πάλι εδώ στο κέντρο να βάλουμε ένα τέτοιο για να είμαστε σίγουροι. Ναι. Βάλουμε και εδώ. Ερχόμαστε μετά εκεί για να έρθουμε ακριβώς εδώ που το θέλουμε. Χωρίς να ενοχλούμε τελευταία σειρά. Βάζουμε αρκετές καρπιτσούλες, δεν μας πειράζει, θα τις βγάλουμε μετά. Πάμε και εδώ. Εκεί. Και εδώ. Και τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα τι θέλω από εσάς. Θέλω να μου ράψετε τη φοδρούλα, γιατί αν δεν ράψουμε τη φόδρα, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε, γιατί αυτά τα δύο κομμάτια θα πιεστούν προς τα μέσα και μετά δεν θα μπορούμε να βάλουμε τη φόδρα. Οπότε, να την έχουμε έτοιμη τη φόδρα, ώστε όταν το σφίξουμε να είναι έτοιμη μέσα η τσαντούλα μας, έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου τη φόδρα και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Ράψαμε και τη φόδρα, κοιτάξτε τι ωραία που ήρθε μέσα. Υπέροχη, έτσι. Τώρα εσείς βέβαια αν θέλετε εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε τσεπάκια, θικάκια, διάφορα, έτσι. Πριν την ράψετε να βάλετε ό,τι χρειάζεται ο καθένας.